που βαδίζουμε, Θεέ μου, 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 που βαδίζουμε, Θεέ μου. Το μάθατε κιόλας. Που βαδίζουμε, Θεέ μου. Ρεφρέν, πιο απλά τα πράγματα. Και σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, και σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, και σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, και σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Δεύτερο κουπλέ, παιδιά, αλλάζει η θεματολογία. Δεν υπάρχουνε αξίες, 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 δεν υπάρχουνε αξίες. Όχι, που βαδίζουμε, και σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, και σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Δικό σας. Και σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Τι γράφω ρε πούστη. Και σ' αγαπάω, που βαδίζουμε, Θεέ μου. Πού το σκέφτηκες ρε μαλάκα αυτό το πράγμα. Έχεις πάθει πλάκα, Δηλαδή τι έπνευσε να αυτή. Θα σου πω τώρα που είμαστε μόνοι μας. Λοιπόν παιδιά, μικρός, ήμουν κομμουνιστής, μετά συνήλθα. Ήμουν αντιδραστικό στοιχείο ρε παιδί μου, όπως περισσότερο τώρα από εσάς, δεν γούσταρα τίποτα, όλο δεν μου άρεσε, δεν με ικανοποιούσε τίποτα. Μπαίνω μια μέρα στο σπίτι, είναι η τηλεόραση ανοιχτή και παίζει τη λάμψη. Λάμψη λέω. Ψάχνω το κοντρόλ να την κλείσω τηλεόραση γιατί δεν μου γούσταρα, αλλά πριν πατήσω το κουμπί βλέπω επεισόδιο 5.999, σχεδόν 6.000, λέω. 6.000 επεισόδια δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Ας μην είμαι δογματικός και απόλυτος. Θα καθίσω να δω ένα επεισόδιο, αν μη τι άλλο να έχω άποψη. Ξεκινάει λοιπόν το επεισόδιο 6.000, είναι ο διοικητής αστυνομίας και ο γιος του απέναντι. Λέει ο πατέρας, πες μου Στέφανε, έχεις καμία σχέση με αυτό το αποτρόπαιο έγκλημα? Τι θες να πεις πατέρα? Ότι θα μπορούσα εγώ ποτέ να έχω σχέση με αυτό το αποτρόπαιο έγκλημα? Αυτό ακριβώς σε ρωτάω Στέφανε. Έχεις καμία σχέση με αυτό το αποτρόπαιο έγκλημα? Μα πατέρα, πώς περνάει από το μυαλό σου ότι θα μπορούσα ποτέ εγώ να έχω σχέση με αυτό το αποτρόπαιο έγκλημα? Αλλάζει το πλάνο, δείχνει μια κυρία και έναν τύπο λέει αυτή, ο Γιάννης είναι βαριά άρρωστος. Τι θες να πεις? Ότι ο Γιάννης είναι άρρωστος? Ναι. Ο Γιάννης είναι πάρα πολύ άρρωστος. Με κάνεις και ανησυχώ. Είναι ο Γιάννης άρρωστος. Ξαναγυρνάζει στο πρώτο, λέει: σε ρωτάω για τελευταία φορά, Στέφανε. Έχεις καμία σχέση με αυτό το αποτρόπαιο έγκλημα? Μα τι λες, πάτερ? Και λέει τέλος. Άμα είναι έτσι, λέω, γράφω κι εγώ. Παραβά. Τι? Είσαι ένας φοβερός λαϊκιστής, ρε μάλλον. Γιατί? Γιατί βλέπεις τι αρέσει τον κόσμο και το κάνεις. Εγώ. Ή εσύ από τη ζήλια σου δεν μπορεί να πάρει στο κοινό με το μέρος σου? Τι θες να πεις, Στέφανα, ότι δεν μπορώ να πάρω το κοινό με το μέρος σου? Να σε δω εδώ. Άση θεωρία, επί του πρακτέου. Ωραία, άκου. Ακούω. Είμαι σε κατάσταση εκτά. Είστε καλά, ρε. Δεν πρέπει να μην τελειώσει. Καλά. Ένα τραγούδι πες καλό και το κόψε τραγούδι. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ.